Καλησπέρα παιδιά, φιλοκτήτες εδώ, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, βρισκόμαστε στο πανέμορφο Αίγιο, μόλις κατεβήκαμε από Αθήνα. Βρίσκομαι εδώ με το Μάνο Ντους. Θα γυρίσουμε το πανέμορφο Αίγιο, να το γνωρίσουμε. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, όλα τα μαγαζιά σήμερα είναι κλειστά, είναι η Κυριακή. Δεν έχει καθόλου κόσμο εδώ πέρα στο Αίγιο. Θα πάμε προς την πλατεία του Αιγείου, να δούμε τι παίζει και εκεί. Ας ελπίσουμε ότι θα βρούμε κόσμο. Φτάσαμε στην πλατεία του Αιγείου. Εντάξει, έχει λίγο κόσμο, αλλά όχι αυτό που θα περιμέναμε να δούμε. Τώρα λέμε να πάμε στο ΤΕΙ. Πάμε στο ΤΕΙ. Να δούμε τους φοιτητές. Τους φοιτητές, Κυριακάτη. Εντάξει, να δούμε που κάνουν μάθημα οι φοιτητές. Απ' έξω. Απ' έξω το ΤΕΙ. Πάμε να δούμε το ΤΕΙ και για εσάς τους μελλοντικούς φοιτητές που θα σκεφτείτε να δηλώσετε Αίγιο. Έχει δύο σχολές, φυσικοθεραπεία και οπτική, αν πάμε καλά. Θα σκεφτείτε να το δηλώσετε. Τι να θυμάστε ρε, δύο σχολές έχει όλες. Εντάξει. Να δείτε το πώς θα είναι το ΤΕΙ. Πάμε να δούμε. Είναι μαγευτικό το Αίγιο, είναι πανέμορφο το Αίγιο. Θα δείξουμε στη συνέχεια και άλλα τοπία του Αιγείου. Και κάτι που παρατήρησα, κανένας δεν πρόκειται ποτέ να μην μπορεί, ας πούμε, να φτιάξει ένα φαγητό που να έχει κάποια στάνταρ υλικά. Όπου και να κοιτάξει το Αίγιο, έχει παντού λεμόνια. Δεν θα πεινάσει ποτέ κανένας. Ναι, γιατί πολλοί τρώνε λεμόνια. Ναι ρε. Για πρωινό είναι ότι πρέπει. Για πρωινό, είναι και λιποδιαλύτης. Θα βοηθήσει μάλλον. Όχι ρε, μην. Εδώ έσκασε το κύμα πάνω μας. Εντάξει, δεν πειράζει, μάκα, αυτά συμβαίνουν. Το έχεις ξαναδεί? Για να πας στο ΤΕΙ υπάρχει και ποδηλατόδρομος. Ποδηλατόδρομος που οδηγεί στο ΤΕΙ. Παναγία μου. Εκτός όμως τις ομορφιές του Αιγείου που είδαμε και πιο πριν, υπάρχουν και τα αρνητικά του στοιχεία, τα οποία, εντάξει, κοιτάξτε και μόνοι σας. Σκουπιδότοπο, εγκαταλελειμμένα κτίρια τα οποία δεν τα έχουν αξιοποιήσει. Θα γινόταν πολύ ωραία πράγματα εδώ πέρα. Τι να πω. Συνεχίζουμε για το ΤΕΙ. Το μαλάκα έσκασε. Λοιπόν, φτάσαμε στο ΤΕΙ του Αιγείου. Αυτό εδώ είναι που βλέπετε. Όλο και όλο. Γνωρίσαμε πριν και το φύλακα του ΤΕΙ. Αλλά ήταν δεμένο. Εύκολα. Λοιπόν, εδώ κάνουν μάθημα οι φοιτητές. Εδώ βγαίνουν οι επιστήμονες της Ελλάδος. Τα ταλέντα που είμαστε εμείς. Είμαστε εμείς, μην πείτε τι. Θα δω κάτω τα σχόλια. Είμαστε εμείς. Έτσι. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να φύγουμε από εδώ, αρχικά. Στα σκαλιά της Τρυπητής, έτσι λέγεται η εκκλησία του Αιγείου. Θα φύγουμε, θα πάμε πάνω στη λέσχη ή το φοιτητικό εστιατόριο, όπως θέλετε πείτε το. Είναι πάρα πολλά τα σκαλιά και θα δείτε και σε τι σημείο βρίσκονται. Πάμε. Μας έτσι ρε. Λέτε μας την πούνα. Δεν είμαστε προπολτημένοι. Δεν θα σε αφήσουν να μπεις. Όχι, εντάξει, τώρα λογικά θα με αφήσουν.
Μπήκαμε στην Τρυπητή την εκκλησία. Εδώ βλέπουμε ένα συμβιβάνι ευχών. Να ρίξουμε τίποτα, κάνουμε καμιά ευχή. Είμαστε εδώ στην Τρυπητή. Εδώ βλέπουμε ένα δωμάτιο ασκητήριων του Εύροντος στην Αγία Εικόνα. Λοιπόν, για όσους δεν γνωρίζουν, υπάρχει μια ιστορία για αυτή την εκκλησία. Μου την είχε πει και εμένα μια γιαγιά που είχα γνωρίσει εδώ πέρα. Λοιπόν, υπήρχε κάποτε, λέει, ένας πειρατής που βυθίστηκε το καράβι του πίσω στη θάλασσα. Αυτός λοιπόν κολύμβησε για να βγει εδώ πέρα στη στεριά και ανέβηκε εδώ πάνω στο βουνό για να βλέπει τα καράβια απέναντι, να ζητήσει βοήθεια. Λοιπόν, είχε μέσα στα λάσματα μια εικόνα της Παναγίας. Γι' αυτό βρέθηκε μέσα στο τοίχο. Και επειδή βρέθηκε ιερά εικόνα. Αυτή. Φτάσαμε στα σκαλιά. Είναι λίγο πολλά. Θα τα ανέβουμε και άμα ζήσουμε θα τα πούμε πάνω. Τι τραβάνε και οι φοιτητές εδώ πέρα. Δες εδώ ρε μαλάκα. Δες εδώ, αυτό είναι έτοιμο να πέσει. Να πέσει τα κεφάλια μας. Δες. Ανεβήκαμε, φτάσαμε επιτέλους. Βγήκαμε εδώ πέρα στο αεροπλάνο το F-16 του Αιγείου. Είναι ένα πολύ ωραίο ντεκόρ για να στολίσει την πόλη. Θα πάμε τώρα προς τη Λέσχη να φάμε τίποτα. Τι λες, πάμε? Δεν πάμε. Φτάσαμε εδώ στο φοιτητικό εστιατόριο. Πάμε να φάμε γιατί τόση ώρα από Αθήνα μέχρι να έρθουμε εδώ, τόση ώρα που γυρίζουμε. Πάμε και θα πούμε μετά. Είναι πολύ ωραία. Είναι μία από τις καλύτερες λέσχες στην Ελλάδα. Έχει υπέροχο φαγητό. Φούσκος. Με πολύ σόβα για να σε φουσκώνει. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μια βόλτα στο Αίγυο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe για να με βοηθήσετε να συνεχίσω τα βίντεο που κάνω. Αφήστε με από κάτω ένα σχόλιο να μου πείτε άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο ή όχι. Κάντε και μια εγγραφή στο Mano Plus και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!